καλημέρα! Καλημέρα! Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε βίντεο challenge 24 ώρες κολλημένοι. Ωραία. Που σημαίνει ότι τώρα πρέπει να πάμε στη δουλειά. Πώς θα είμαστε κολλημένοι? Συγγνώμη, θα οδηγήσουμε έτσι? Δεν ξέρω. Μπορούμε. Κάτι. Δεν έχουμε πει στα παιδιά όμως. Τι? Αυτό το βίντεο είναι για τον Αγίο Βαλεντίνο. Να δούμε αν αντέχουμε να είμαστε 24 ώρες κολλημένοι μαζί. Θα αλλάξει κάτι? Η αλήθεια είναι ότι έτσι κι αλλιώς έτσι είμαστε. Και στη δουλειά είμαστε. Μόνο που τώρα είμαστε και στη τουαλέτα μαζί. Λοιπόν, να δείξω λίγο τι έχω πάρει. Θες να κολλήσουμε τώρα, να κάνουμε 3-2-1 και να εμφανιστούμε κολλημένοι? Όχι, πρέπει να δείξω τι έχω πάρει. Λοιπόν, κοίτα τι μας πήρα. Εδώ το footer. Εδώ πέρα θα είναι το κεφάλι μου. Και εδώ θα είναι το δικό σου. Ξέρετε τι δεν υπολόγισα? Τι? Το ύψο? Θες να μπούμε να δούμε? Ναι. Υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα. Τώρα στο χέρι. Στο χέρι γιατί κάνουμε? Χορεύουμε. Πιο κάτω τι κάνουμε? Έτσι καλίτσα? Ναι. Πώς φαίνεται? Εντάξει, μπορώ να αλλάζω ταχύτητες. Πάμε να κλείσουμε. Ούτε αυτό δεν μπορούμε. Ούτε την κάμερα. Πάμε για καφέ. Ωραία, έτσι να φτιάξουμε καφέ δικό μου. Δικό σου καφέδες να πάρουμε. Πιάνω ιδέα. Ήταν αυτό το πράγμα. Έχουμε φέρει το καφέ που μόλις είδατε ότι δημιουργήσαμε. Εγώ δηλαδή. Η κούλα μου έπεσε, δεν πειράζει. Η δυσκολία. Είμαστε εδώ και μισή ώρα στη δουλειά. Η δυσκολία που αντιμετωπίζουμε να είμαστε ταυτόχρονα στα δύο μέρη και να κάνουμε και τις δουλειές των δύο και να πρέπει να. Δεν ξέρω. Τι είναι να πεις, θα τα καταφέρουμε? Κοίτα, επειδή είμαστε εμείς θα τα καταφέρουμε. Πώς νιώθεις που θα ζήσουμε έτσι τη μέρα του Αγίου Βαλεντίνου? Την ήθελες κάπως διαφορετική? Έπρεπε να κάνουμε κάτι διαφορετικό φέτος. Εγώ μ' αρέσει. Πώς νιώθεις που είσαι και στη δουλειά μαζί και στο σπίτι μαζί, τώρα και στην τουαλέτα μαζί? Δεν άλλαξε κάτι. Νιώθεις ότι είναι ακριβώς το ίδιο? Νιώθω ότι πεινάς. Ναι, αυτό ήταν η κοιλιά μου. Εντάξει. Τι έχεις να κάνεις σήμερα στη δουλειά? Έχεις γύρισμα? Έχω ακόμα άλλα 2 εκπομπές. Ωραία. Και εγώ πρέπει να στείλω κάποια mail οπωσδήποτε όμως σήμερα. Ωραία. Όταν στείλουμε αυτά. Έχω αγχωθεί. Γιατί? Δεν ξέρω, νομίζω πως δεν μπορούμε. Πιστεύω ότι πρέπει το challenge να το σταματήσουμε τώρα. Δεν ξέρω πώς θα τα βγάλουμε τώρα στη δουλειά. Είμαι με το ένα χέρι. Άρα πρέπει να γίνω εγώ το άλλο σου χέρι. Προφανώς. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να συνεργαστούμε. Προφανώς. Και δεν είναι ότι είμαστε στο ίδιο πόστο στη δουλειά. Κάνουμε κάτι τελείως διαφορετικό και δύο. Εγώ λέω να πάμε να κάνουμε τη δικιά μου δουλειά. Να με βοηθήσεις λίγο εκεί. Που είναι πιο γρήγορη γιατί έχουμε κάποια φιλεράκια που πρέπει να τραβήξουμε. Θα μας πάρει μόνο 1,5 ώρα. Οπότε μετά θα πάμε να σε βοηθήσω εγώ στη δικιά σου δουλειά. Απλά πρέπει να μην αργήσω να στείλω το mail. Εντάξει. Θα τελειώσω τη δικιά μου δουλειά. Που έχουν έρθει άνθρωποι και περιμένουν. Ναι, έχεις δίκιο. Και μετά θα πάμε στη δικιά σου. Το έχουμε. Το έχουμε. Δώσ' μου το χέρι σου. Deal. Το έχουμε. Πάμε. Τι θα κάνουμε? Awkward. Πάμε. Ναι, πάμε. Από εδώ. Λοιπόν, πάμε πάλι. Πάμε πάλι. 3, 2, 1, πάμε. Κάτσε να το σβήσω. Ωραία, κάτσε να το στείλω. Ναι, είναι έτοιμο. Οκ. Όχι, Κώστας φωνάζουνε. Πρέπει να πάμε πάλι. Πάμε γρήγορα. Δεν ξέρω πώς θα αντέξω. Μπορείς να με σπρώχνεις. Πού πας? Προσπαθούμε πολύ. Τώρα εδώ μην πέσεις. Ρε, έχει έρθει η ώρα για τουαλέτα. Εσύ θες? Εγώ δεν θέλω. Εγώ τότε. Πώς θα το κάνω? Δεν ξέρω. Πιάσω βήμα, είσαι λάθος.
Όχι, έτσι, λάθος βήμα. Πρέπει να πάω τουαλέτα. Θα κάτσεις εσύ απ' έξω. Πώς θα το κάνουμε αυτό, ρε? Βρούμε τρόπο. Ναι, μη μας... Γεια σου. Δεν γίνεται να ξεκοπούμε. Bye. Ξεκοπήκαμε. Και κατουράς έτσι. Δεν θα κατουρίσω ποτέ. Αύριο. Δεν ήταν. Αύριο. Εντάξει, να σου πω κάτι, ήταν πολύ δύσκολη μέρα σήμερα. Νομίζω το καταφέραμε. Νομίζω το καταφέραμε. Ναι, δουλέψαμε έτσι. Έλα. Ναι, μπράβο μας. Είμαι έτοιμη να φάω. Πάμε. Ραντεβού, Βαλεντίνο. Κάτσε ρε, δεν θα πούμε λίγο πως ήταν η μέρα μας που ήταν δύσκολη? Που όλα αυτά που περάσαμε, η αλήθεια είναι το χειρότερο είναι ότι δεν έχουμε πάει τουαλέτα ακόμα. Περιμένω να τελειώσει αυτή η μέρα να πάω τουαλέτα. Είμαι έτοιμη, εγώ πεινάω. Γεια σας, φεύγουμε. Να σου πω κάτι. Το δύσκολο ήταν αυτό που είπαμε για την τουαλέτα, αλλά... Ξέρετε το πιο κακό σε όλα αυτά, ότι δεν έχω προλάβει να φάω. Εντάξει, ούτε εγώ. Οπότε γι' αυτό πρέπει να πάμε να φάμε, να ζήσουμε αυτή την ωραία νύχτα του Αγίου Βαλεντίνου σε αυτό το εστιατόριο που έχω κλείσει. Α, έχεις κλείσει. Εντάξει λοιπόν. Έχω προνοήσει, αγάπη μου. Δεν θα σου κάνω κι εγώ ένα δώρο. Εγώ σου κάνω δώρο αυτό το φούτερ. Εγώ τι δώρο θα σου κάνω? Αυτό το γεύμα. Καλά, θα δεις τώρα. Πεινάω, Κώστα, δεν νοιάζει. Όπου και να με έχεις. Θα δεις που θα σου πάω τώρα. Όπου και να έχεις κλείσει αυτή τη στιγμή, απλά πεινάω. Και θα πάμε έτσι. Δεν θα μπορούμε να. Απλά θα μπούμε μέσα, οπότε να τους δείξουμε ότι. Μπράβο, γιατί κρυώνω λίγο. Ωραία, επειδή θα πάμε να μπούμε τώρα μέσα. Μπαμ μπαμ. Πάμε να δούμε τι θα φάμε. Εντάξει, πεθαίνω της πείνας. Bye. Θέλεις και μπέικο? Τι είναι? Φτάσαμε σπίτι. Νομίζω ότι έχει έρθει η ώρα για ύπνο. Θες να πάμε για ύπνο? Ένας Τσάρμαντερ. Νομίζω ότι αυτή η μέρα που θα τελειώσει εδώ μπορούμε να μην κοιμηθούμε με αυτή την μπλούζα. Άκου τι λέω. Τώρα σε 5 λεπτά αλλάζει η μέρα. Θα πάω τουαλέτα. Επιτέλους. Οπότε αφού πάω τουαλέτα, αφού φάγαμε, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να το κλείσουμε κιόλας. Νομίζω πως ναι. Εσύ τι λες? Να και τη τζουτζούκα μας, να την. Λίζα μου, έλα κι εσύ μέσα στην μπλούζα. Ναι, ναι. Μία Λίζα έλειπε. Αγάπη μου, καληνύχτα. Έλα, φιλάκια. Φεύγεις χωρίς εμένα, είμαι δεμένη ακόμα στη... 3, 2, 1, άλλαξε η μέρα. Καληνύχτα. Τόσο πολύ ανυπομονούσες να φύγεις από δίπλα μου. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καληνύχτα.